Και την έκανε με τον Ολυμπιακό. Δηλαδή, αφήστε αυτές τις ερωτήσεις. Θα το καταλαβαίνετε, δεν είναι στιγμή. Θέλετε να μιλήσουμε για Ολυμπιακό, να μιλήσουμε για Ολυμπιακό. Άμα θέλετε, εδώ τώρα το καταλαβαίνετε. Τα περίεργα αποτελέσματα. Εγώ σας λέω, τότε δεν είναι παράξενο που κέρδισε όφη τον Ολυμπιακό εδώ μέσα. Το θεωρείτε παράξενο? Δεν είναι παράξενο? Εντάξει, έχετε αυτή την άποψη. Εάν είναι παράξενο το ότι κέρδισε τον Ολυμπιακό εδώ μέσα ο Όφη, πολύ περισσότερο είναι παράξενο που κέρδισατε. Μην ασχολείστε, να σας πω κάτι, κύριε μου. Εσείς έχετε εδώ μια αιμονή έτσι με τον Ολυμπιακό. Νομίζω δεν είναι. Εγώ είμαι προπονητής του Λεβαδιακού. Αν έχετε πρόβλημα με τον Ολυμπιακό, βρείτε τα με τον Ολυμπιακό τώρα. Μα τι ρωτάτε? Συνέχεια Ολυμπιακός, να σας πω κάτι. Όχι, συγγνώμη, δεν τελείωσα. Συνέχεια σας φταίει ο Ολυμπιακός εδώ. Για όνομα του Θεού. Μα για όνομα του Θεού, αφήστε τον Ολυμπιακό και κοιτάξτε έτσι, γιατί έχετε μια μεγάλη ομάδα εδώ στην Κρήτη, πώς θα την ξανακάνετε μεγάλη την ομάδα. Είναι δικό σας πρόβλημα αυτό, δεν σας φταίει για όλα ο Ολυμπιακός. Αισθάνομαι πολύ περήφανος, πάνω απ' όλα που είμαι κριτικός και αγωνίζομαι και στο κλείσιμο της καριέρας μου. Παίζω σε αυτή την ομάδα που ήθελα πάντα να κλείσω την καριέρα μου.